Τίποτα μου. Αυτά, λοιπόν. Πότε έχει συναυλία τώρα? Στις 18, δεν έρχονται. Τι έρχονται στις 18? Μεταλλικά. Μεταλλικά έρχονται στις 18. Τι να γίνει τώρα? Δεν ξέρω. Γεια σου. Μεταλλικά τι να γίνει τώρα? Δεν ξέρω, θα πάνε. Τι είμαστε 18 Ιουλίου? Ιουλίου ό,τι γίνεται. Δεν βασίλεις και δουλεύουμε στις 18. 18 τι δουλεύουμε. Να. Όχι, μαλάκα, νύχτα είμαστε. Απόγευμα. Όχι, νύχτα. Δεν ξέρω. 18 είμαστε νύχτα. Νύχτα. Νύχτα πρέπει να είμαστε. Νύχτα είμαστε, Χρήστο. Και τι άλλοι έρχονται, δε. Τι άλλοι έρχονται. Τι άλλοι έρχονται στις... Άκουσες τίποτα. Τι άλλοι έρχονται. Σκόρπιος ήταν τώρα. Σκόρπιος θα πούνε τώρα στις 18. Θα πούν και δεν είναι το... Λέω ρε. Έκαμε την Παναγία μου! Λάκα το Χριστός αρχίδι! Σου δέχει να εμάς. Τι είναι. Τι είναι. Κάμε το Χριστός, δεν με σταματά. Τι είναι ρε μαλάκα. Πώς θα βαρέμε να κάνουμε την Παναγία του. Τι είναι ρε μαλάκα. Θα τα φύγει. Άιντε ρε φοβήθηκε στο περιστεράκι ρε μαλάκα. Κάμε την Παναγία του, πώς δείτε μέσα. Πώς πήγαινες. Εγώ. Δεν ξέρω εγώ τις φυγιασμούς.